ήταν μια γεύση από τον σημερινό οίκο νηφικών που θα παρουσιάσαμε στο ένθετο Μόδα και Στυλ με τη Γιώτα Κουφαλίδου. Τη Γιώτα μας θα καλημερίσουμε. Καλημέρα. Την κυρία Γιάννα Σταύρου, ιδιοκτήτρια του νηφικού οίκου Δημήτριος. Τον κύριο Ζαχαρία Ανδρέο, hairstylist. Και την Στέλλα Ιταλού, μακιέρ. Καλησπέρα, Στέλλα μου. Λοιπόν, μου άρεσαν πολύ. Ρομαντικά ήταν τα νηφικά, έτσι. Και έχουμε και καλή ομάδα εδώ, την καλύτερη για μια νύφη που ετοιμάζεται να παντρευτεί. Αρκετά ρομαντικά, νηφικά. Ο οίκος μας αντιπροσωπεύει το σχεδιαστή Δημήτριος στην Κύπρο. Είμαστε ένα αποκλειστική αντιπρόσωπη Κύπρου. Από την Ελλάδα, έτσι. Ναι, ο σχεδιαστής είναι Έλληνας της Αμερικής. Ο κύριος Δημήτριος είναι από τον Πειραιά. Έχει χρόνια που είναι στο χώρο των νηφικών, εδώ και 30 χρόνια. Γιάννα μου, να σε διακόψω λίγο. Γαβριέλα, να ανακοινώσουμε και τα δώρα μας για τις τηλεθεάτριες μας, τις αγαπημένες. Έχουμε πολύ ωραία δώρα. 2 δωρεπιταγές από τον οίκο, έτσι Γιάννα μου, από σένα. Και επίσης τι δίνουμε, Ζαχαρία μου? Μια θεραπεία αναχτερίσμα από τα κομμωτήρια Zakia Designer. Ωραία, και ένα μάθημα προσωπικού μακιγιάζ για τις κοπέλες. Ωραία. Πάρτε τηλέφωνο τώρα. Πάρτε τηλέφωνο, 3 δώρα χαρίζουμε σήμερα, έτσι. 4. 2 δωρεπιταγές, 4 δώρα, μέλος της νηφούλας μου, 77, 77, 10, 88 σας περιμένουμε. Λαμβάνετε μέρος στην κλήρωσή μας και πριν κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή θα ανακοινώσουμε ποιες είναι οι τυχερές νίκες, Στέλλα μου. Για το μακιγιάζ βλέπουμε ότι τώρα την άνοιξη είναι πάρα πολύ της μόδας τα χρώματα, τα νούτ, τα παλά, φανταστείτε πούδρα, φανταστείτε μέντα. Για καλοκαίρι ξαναμπαίνει δυναμικά το κόκκινο, δηλαδή βλέπουμε ότι πλέον οι νύφες μας δεν είναι το συνηθισμένο που είχαμε πει σταθερά στα ροζ. Είναι κόκκινο κραγιό. Βλεφαρίδα, κόκκινο κραγιό, το κοραλί παίζει πάρα πολύ. Αυτή είναι αλλαγή μεταξύ του μακιγιάζ στην εκκλησία με το βραδινό του μακιγιάζ, μετά που είναι λίγο πιο φανταζή, πιο extreme, το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά πλέον. Δεν ακολουθούμε το μακιγιάζ του γάμου. Έχει γίνει πλέον το μακιγιάζ που πάει στη συγκεκριμένη την κοπέλα. Και είναι και καλύτερα γιατί κάνεις αυτό που σου πάει. Αυτό που σου πάει, δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι διαφορετικό. Νιώθεις πιο άνετα, φυσικά. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε να συνεχίσουμε με τα επόμενα νηφικά. Ωραία, πάμε. Πάμε και τα κορίτσια μας να στέκονται λίγο περισσότερο και να βλέπουμε μαλλιά και μακιγιάζ για να το σχολιάζουμε. Να μας πεις, Γιάννα μου, κάτι για το νηφικό το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο νηφικό είναι σε πιο στενή γραμμή μέχρι τους γοφούς και μετά από κάτω είναι πολύ λεπτομερή, είναι κερνημένη δανδέλα από πάνω και συνδυάζει από κάτω το τούλι που αν δείτε ανάμεσα στο τούλι σχηματίζονται λουλούδια. Θα γυρίσει λίγο η Ανδρομάχη, να το δούμε και πίσω. Ανδρομάχη μου, γύρισε λίγο. Έτσι, να το δούμε στο πίσω μέρος. Ναι, το συγκεκριμένο έχει το στυλ, το κορσέ με τα κορδονάκια πίσω που είναι πάρα πολύ καλό για το σφίγγι. Ακριβώς, έχει πάρα πολύ καλή εφαρμογή και έτσι μπορεί η κάθε κοπέλα αναδεικνύει αρκετά τη μέση. Ναι, και είναι και πιο εύκολο. Ακριβώς, πολύ πιο εύκολο. Τα λουλούδια κάτω είναι τρισδιάστατα, έτσι. Αυτά είναι τρισδιάστατα που λέμε. Ωραία, πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια. Να μείνει λίγο η Ανδρομάχη να δούμε το μακιγιάζ και τα μαλλιά, να το σχολιάζει ο Ζαχαρίας και η Στέλλα. Στα μαλλιά έχουμε φτιάξει ένα πιο ελεύθερο και ανέμελο χτενίσμα, το οποίο σήμερα προτιμάται περισσότερο από τον κόσμο. Όχι εκείνα τα στατικά, τα πολύ στημένα, τους κότσους με τις μπούκλες και όλα αυτά. Προτιμώ κάτι πιο χαλαρό και πιο φυσικό. Αυτά έχουν ξεπεραστεί τώρα. Βλέπετε ότι όλα τα χτενίσματα εκτός από έναν είναι πολύ χαλαρά χτενίσματα. Γιατί ο κόσμος θέλει να νιώθει ελεύθερος, να μην έχει κάτι που τον πιέζει, κάτι που τον κρατά, κάτι που ασφύνει. Τα ελεύθερα μαλλιά, τα χαλαρά μαλλιά δίνουν την αίσθηση της ελευθερίας. Παλιά βλέπουμε πολλές μπούκλες όντως. Ακριβώς για τον ίδιο λόγο στο μακιγιάζ βλέπουμε μια κοπέλα με χαρακτηριστικά έντονο φρύδι, μεγάλα χείλη, οπότε έχουμε κρατήσει πορσελάνιο δέρμα, πολύ απαλό μακιγιάζ, να δένει με το όλο σύνολο της κοπέλας.
που πιστεύω ότι προτιμείται αρκετά, ειδικά από τις νύχτες του καλοκαιριού. Αχ, τι ωραίο είναι αυτό που έρχεται, καταπληκτικό νηφικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ από το στυλ. Να έρθει και η άλλη μας νύφη εδώ να είναι στημένη για να την δούμε αμέσως μετά. Μίλα μας λίγο γι' αυτό, Γιάννα μου. Αυτό είναι σε πιο μοντέρνα γραμμή. Ωραίο. Υπάρχει το μπουστάκι από πάνω που είναι σε πάλι δανδέλα κεντυμένη, αλλά σε πιο μοντέρνο σχέδιο. Έχει πάρα πολύ λεπτό. Πολύ πέτρα πάνω. Πολύ πέτρα, ναι. Και από κάτω η φούστα είναι στο τούλι, αλλά είναι το κρίγκολ που λέμε. Μαζί με οργάντζα που είναι κεντυμένη, αν δείτε ανάμεσα υπάρχει οργάντζα κεντυμένη, κλωστή, όλο και κεντυμένο ακριβώς. Να πούμε για το μακιγιάζ εδώ, Στέλλα μου. Εδώ βλέπουμε ένα λίγο πιο φόρματ μακιγιάζ, δηλαδή βλέπουμε ένα μπροντζέ σμόκι πιο γεμάτο, γιατί είναι πολύ πιο μικρό το πρόσωπο, είναι πολύ πιο έντονο το νηφικό, οπότε είναι και πιο έντονο σαν μακιγιάζ. Ένα πολύ καλοκαιρινό χρώμα στα χείλη, ένα φούξ που είναι πολύ τα χείλη, θα σου λέγα για τα ωραία χρώματα που έχεις βάλει. Έντονες φωτοσκιάσεις στα μάτια. Ζαχαρία το μαλλί. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε κάνει ένα στυλ ισπανικό χτενισμα, το οποίο είναι σε συνδυασμό μαζί με το φόρεμα και συνήθως συνιστάται σε μικρά πρόσωπα, τα οποία πρέπει να τα αναδείξουμε, να τραβήξουμε το μαλλί προς τα πίσω για να δείξουμε το πρόσωπο. Έχεις φέρει τον κότσο πιο στο πλάι. Μπράβο, και έχουμε φέρει τον κότσο στο πλάι για να είναι κάτι ξεχωριστό, να μην είναι αυτό το κλασικό το στημένο που κάνουμε συνήθως τον κότσο στο πίσω ή πάνω ψηλά. Και του πάει πολύ το βέλος αυτού, έτσι. Ναι, σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να βάλουμε ένα βέλος χαμηλά κάτω από τον κότσο όμως. Κάτω. Ναι, θα είναι πολύ πιο ωραίο. Ωραία. Στο συγκεκριμένο νηφικό πάει πάρα πολύ βέλος με δανδέλα. Αν και είναι μοντέρνο, του πάει πάρα πολύ. Ναι, το συγκεκριμένο. Να δούμε και την Αριάννα. Μαρία μας τελείωσε, να δούμε και την Αριάννα. Αχ, και αυτό πολύ ωραίο. Αυτό είναι πολύ ρομαντικό. Υπέροχο αυτό. Και ωραίο χρώμα, Δεν είναι λευκό αυτό ακριβώς. Όχι, είναι πολύ άνοιξη. Ivory, είναι το ivory αυτό. Ναι. Η φούστα είναι καταπληκτική. Μίλα μας λίγο για τη φούστα. Η φούστα είναι σε τούλι, αλλά έχει και εντυμένα ένα λουλουδάκια, που το κάθε λουλουδάκι έχει και το κέντι με το στρασάκι από μέσα για να του δίνει μια λάμψη. Από πάνω είναι πιο απλή γραμμή, ναι. Πολύ απλό μπουστό για να ακριβώς, για να αναδεικνύει τη φούστα, ναι. Δεν είναι το φούντο το princess των Balkan που λέμε. Είναι πιο ανάλαφρο σε αλφα γραμμή, αλλά έχει αρκετό φούντομα. Και πρέπει να είναι και πολύ άνετο για μια νύφη αυτό το συγκεκριμένο. Είναι πολύ άνετο. Τα μαλλιά είναι πολύ διαφορετικά. Δεν τα έχω ξαναδεί εγώ αυτό το στυλ. Ναι, σε αυτή την περίπτωση έχουμε δουλέψει λίγο με ελεύθερες μπλεξούδες. Έχουμε κάνει μπλεξούδες, τις ανοίξαμε, πιάσαμε τα μαλλιά πάνω. Βλέπετε ότι είναι ένας πολύ καλός συνδυασμός με όλο το σύνολο. Λίγο εποχής είναι. Ναι, είναι λίγο εποχής, αλλά είναι σε μοντέρνα έκδοση μαζί με το φόρεμα το οποίο φοράει. Βλέπετε, νομίζω έχουν έναν πολύ καλό συνδυασμό. Και της πάει και της Αριάννας, γιατί έχει και το πρόσωπο έτσι λίγο. Και το μακιγιάζ, Στέλλα μου. Το μακιγιάζ και αυτό είναι παραπέμπει σε κάποια εποχή, δηλαδή 60-70. Βλέπουμε καθαρό κινητό βλέφαρο, eyeliner, έντονη βλεφαρίδα, μαζί με κοκκινοπό κοκκινάδι. Είναι πιο chic, παραπέμπει σε πιο αέρινο, αλλά πιο chic γενικά παρουσιάση. Ωραία, πάρα πολύ ωραία, καταπληκτικά, υπέροχα νηφικά, υπέροχα χτενίσματα, υπέροχο μακιγιάζ, Γαβριέλα μου. Εγώ όταν βλέπω νηφικά και γενικά το σκηνικό αυτό, δεν μπορώ να μιλήσω. Προτιμώ να ακούω, να απολαμβάνω το θέμα και εύχομαι οι κυρίες που μας παρακολουθούν από το σπίτι να έχουν πάρει μηνύματα και προτάσεις που θα τις αξιοποιήσουν για να μπορέσουν να πετύχουν την τέλεια εμφάνιση εκείνη την ημέρα που το θέλει κάθε γυναίκα. Να είναι η τέλεια νύφη, να το θυμάται, να βλέπει τις φωτογραφίες μετά και να μην λέει Παναγία μου πώς ήμουνα. Να λέει ευτυχώς που επέλεξα αυτό και το συνδύασα με το συγκεκριμένο τρόπο. Γι' αυτό και πρέπει να κάνουν δοκιμές, έτσι. Πρώτα το νηφικό, μετά το μακιγιάζ και τα μαλλιά, να δουν το συνολικό πώς θα είναι, για να μην πάνε την μέρα του γάμου και να πούν μα τελικά δεν ταιριάζει και την τελευταία στιγμή να κατρέχουν και να αλλάζουν. Το σημαντικό δεν είναι να είναι κάτι απλά στη μόδα. Το σημαντικό είναι να σου βγάζει έξω αυτό που είσαι εσύ. Αυτό θα έλεγα, γιατί και εγώ είχα αυτή την εμπειρία πρόσφατα και πραγματικά είναι πολύ σημαντικό να νιώθεις άνετα εκείνη την ημέρα. Να μην νιώθεις ότι σε σφίγγει κάτι, να μην νιώθεις ότι δεν είσαι άνετη. Ότι φοράς κάτι απλά επειδή είναι ωραία, να νιώθεις ωραία, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πρέπει να είσαι ο εαυτός σου. Ακριβώς. Δεν μπορείς να είσαι απλή και την ημέρα του γάμου σου να είσαι φάνταστη, γιατί κάτι θα πάει λάθος. Ναι, ωραία. Λοιπόν, έχουμε τις νικητρίες.
Να μου πείτε ποιες είναι ονοματάκια. Η κυρία Λία Πίτα είναι η πρώτη. Νάια Μοδέστου. Σοφία Γεωργίου. Και η κυρία Ρούλα Μαρκίδου, κυρίες μου αγαπημένες, συγχαρητήρια και καλά Στέφανα ευχόμαστε. Θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, υπέροχα τα νηφικά σας, υπέροχα τα χτενίσματα και το μαγιάζ σας, είστε όντως τέλεια ομάδα. Ιώτα μου, ευχαριστούμε για τα μοντέλα μας, Ανδρομάκη, Μαρία και Αριάννα. Κορίτσια μου, είσαστε υπέροχες, νηφούλες.